Το Ισραήλ αγοράζει την Κύπρο. Τα τελευταία χρόνια επαρουσιάστηκε μεγάλη αύξηση που ξένες επενδύσεις στην Κύπρο, κυρίως που Ισραηλιτικά στον τομέα ανάπτυξης γης. Το πρόβλημα, παιδιά, όμως με το πράγμα, ενώ ότι κοντεύουμε να εξαρτούμαστε από Ισραηλίτικες επενδύσεις για να πάει καλά η οικονομία μας. Και επίσης αγοράζουν και χτίζουν τόσοι πολλοί και δημιουργούνται σαν τα κλειστά κυκλώματα κατοικιών σε συγκεκριμένες περιοχές, που στο τέλος σαν να είναι δικές μας. Αλλοιώνεται έτσι και ο χαρακτήρας του νησιού μας. Και αν με το καλό μπει η άμεση δημοκρατία στη Βουλή, να προωθήσουμε προτάσεις νόμου που να στοχεύουν σε καλύτερους και πιο αποτελεσματικούς ελέγχους για το ποιος όντως αγοράζει τη γη.